Ο βουλευτής του ΚΚΕ, του Κομμουνιστικού Κόμμα Ελλάδας, ο κύριος Κατσότης. Κύριε Κατσότη, καλημέρα σας. Καλημέρα. Είμαι και αντιπρόσωπος, κύριε Παπαδάκη, στο συνέδριο της ΓΕΣΕ και μου απαγόρευσαν να μπω στο ξενοδοχείο. Είσαστε στη Ρόδο τώρα, κύριε Κατσότη. Στη Ρόδο είμαι και μου απαγόρευσαν να μπω στο ξενοδοχείο για το συνέδριο, όχι μόνο σε μένα, αλλά και σε όλους τους άλλους αντιπροσώπους. Λοιπόν, και όπως το ξέρετε και το έχουμε πει, με μπράβους, με νονούς της νύχτας, με ανθρώπους από σχολές πολεμικών τεχνών και με όλο αυτό το συμφερτό για να μπορέσει αυτή η συνδικαλιστική μαφία, όπως την έχουμε χαρακτηρίσει, να προχωρήσει σε ένα νόθο συνέδριο. Πήγαμε στο ξενοδοχείο το βράδυ αντιπρόσωποι και εκεί απαγόρευσαν τους αντιπροσώπους να πάνε να κοιμηθούν το βράδυ. Αυτή είναι. Πήγαμε το βράδυ να κοιμηθούμε, κύριε Παπαδάκη. Και εκεί ήρθαν να απαγορεύσουν την είσοδο στους αντιπροσώπους. Α, εσείς δεν πήγατε οργανωμένα δηλαδή για να κάνετε κατάληψη του χώρου, πήγατε για να κοιμηθείτε, λέτε. Βεβαίως, αντιπρόσωποι. Εκεί μέναν και αντιπρόσωποι. Έχουν στείλει. Στείλανε από τη ΓΕΣΕ. Όπως απαγόρευσαν τους δημοσιογράφους, κύριε Παπαδάκη. Έχει γίνει καταγγελία. Έχει γίνει καταγγελία από την Ένωση Συντακτών για το θέμα αυτό το οποίο λέτε για τους δημοσιογράφους. Όντως, μπήκαμε στην ιστοσελίδα της Ένωσης Συντακτών. Φανταστείτε ότι και τους δημοσιογράφους απαγόρευσαν να μπουν. Εδώ όμως έχουμε ένα βίντεο, κύριε Κατσότη, που έστειλε η ΓΕΣΕΕ από την πλευρά της, όπου αναφέρεται και ονομαστικά στον κύριο Πουλικόγιαννη ότι τον αφοπλίσανε γιατί κράταγε ένα σιδερένιο λωστό. Ακούστε, η ΓΕΣΕΕ ουσιαστικά τι κάνει σήμερα. Έχει την υπερασπιστική γραμμή της συνταγής. Αυτό κάνει σήμερα. Ο Πουλικόγιαννης είχε στα χέρια του έναν πύρο από μία πόρτα που μπήκε ο κόσμος μέσα. Τίποτε άλλο δεν είχε. Και ορμήσανε πάνω οι μπράβοι να το χτυπήσουν. Βέβαια. Για να κάνουν ένα συνέδριο νοθείας, να βάλουν την εργοδοσία μέσα στα συνδικάτα. Γιατί εδώ έχουν καταγγελθεί με ονόματα και επώνυμο, κύριε Παπαδάκη, με ονοματεπώνυμο, όλοι αυτοί οι οποίοι είναι ιδιοκτήτες εταιριών, μέτοχοι, αντιπρόεδροι. Και έχουμε στείλει και εξώδικο και στους δικηγόρους που είναι δικαστικοί αντιπρόσωποι και στον εισαγγελέα και παντού με ονοματεπώνυμα. Ότι αυτοί δεν έχουν καμία σχέση. Βέβαια, με τους εργαζόμενους, έχει... είναι εργοδότες και θέλουν με το ζόρι να τους βάλουν στο συνέδριο για να είναι η εργοδοσία μέσα στη ΓΕΣΕ. Ο κύριος Κουτσούκης έχει μεταφερθεί τραυματίας στο νοσοκομείο γιατί δέχτηκε επίθεση από μέλη του ΠΑΜΕ. Ο κύριος Κουτσούκης, πέρα από ψεύτης, είναι και μεγάλος θεατρίνος. Αφού κατανάλωσαν μεγάλη ποσότητα αλκοόλ, μετά εκείνη την ώρα για να μπορέσουν να δείξουν ότι κάτι άλλο έγινε εδώ, πήγαν λοιπόν και έπεσε κάτω. Τις να το χτυπήσανε. Είναι θεατρίνος, πέρα από ψεύτης και χρυσαυγίτης. Γιατί όλα αυτά όσα έχει πει μέχρι τώρα, τα λέει η Χρυσή Αυγή. Κύριε Κατσότη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.